Κύριε Πρόεδρε, κύριε Υπουργέ, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι. Ο νέος κώδικας φορολογικής διαδικασίας αποτελεί ένα σημαντικό νομοσχέδιο, δεδομένου ότι με το παρόν ρυθμίζονται οι φορολογικές διαδικασίες σε ενιαίο κώδικα που καλύπτει τους φόρους και τα δημόσια έσοδα από φόρο εισοδήματος, φόρο προστιθέμενης αξίας, ενιαίο φόρο ιδιοκτησίας ακινήτων, φόρους κληρονομιών, δωρεών, γονικών παροχών και κερδών από τυχερά παίγνια, φόροι, τέλη, εισφορές και χρηματικές κυρώσεις και τόκοι. Το κόμμα μας υποστηρίζει ότι ο κώδικας φορολογικής διαδικασίας δεν πρέπει να είναι ξεκομμένος από ένα ευρύτερο πρόγραμμα αναδιάρθρωσης, νομοθετικής ανασυγκρότησης και κωδικοποίησης πολύ δύσκολων και εξειδικευμένων φορολογικών διατάξεων. Η ανανέωση του κώδικα φορολογικής διαδικασίας θα πρέπει να γίνεται σε τακτική βάση, ώστε να είναι επίκαιρος, εφαρμόσιμος και λειτουργικός. Να λαμβάνει υπόψη του τις αλλαγές που γίνονται σε παγκόσμιο επίπεδο, στη δημιουργία πλούτου και τη διακίνηση κεφαλαίων και να ρυθμίζει άμεσα ζητήματα, όπως για παράδειγμα μέχρι και σήμερα η φορολογική διοίκηση δεν διαθέτει φορολογικές διατάξεις για τη φορολογία κερδών από κρυπτονομίσματα. Και κάτι που δεν πρέπει να ξεχνάμε και επιτάσσει τη συνεχή ανανέωση και επικαιροποίηση του κώδικα φορολογικής διαδικασίας είναι ότι η φοροδιαφυγή και η λαθρεμπορία είναι πάντα πιο μπροστά από τις φορολογικές αρχές. Με τα άρθρα που αναφέρονται στις ρυθμίσεις οφειλών, δίνεται τη δυνατότητα επανένταξης σε ρυθμίσεις που είχαν πρακτικά χαθεί επειδή οι φορολογούμενοι δεν κατέβαλαν επρόθεσμα 2 ή περισσότερες μηνιαίες δόσεις της ρύθμισης, είτε λόγω αδυναμίας είτε λόγω λάθους του συστήματος που δεν αναγνώρισε μία πληρωμή ως εμπρόθεσμη. Η επανένταξη όλων αυτών των οφειλετών μπορεί να γίνει εφόσον πληρούνται οι ακόλουθες προϋποθέσεις. Οι ρυθμίσεις τους δεν έχουν διαγραφεί από τους λογαριασμούς τους στο TaxNet, αλλά παραμένουν παγωμένους στο σύστημα, με γνωστοποιημένους οφειλέτες στον κωδικό πληρωμής τους, που δεν είναι άλλος από την ταυτότητα αριθμιζόμενης οφειλής της κάθε ρύθμισης, και εφόσον από τώρα και μέχρι τη δημοσίευση των διατάξεων του νέου φορολογικού νομοσχεδίου και του κώδικα φορολογικών διαδικασιών στην εφημερίδα της κυβερνήσεως πληρώσουν, χρησιμοποιώντας την ταυτότητα αριθμιζόμενης οφειλής, την κάθε χαμένη τους ρύθμιση, όλες τις μηνιαίες δόσεις της που άφησαν απλήρωτες και έγιναν εκπρόθεσμες. Αυτό πρακτικά σημαίνει ότι μέχρι τα τέλη Απριλίου οι οφειλέτες που θέλουν να επανενταχθούν στις ρυθμίσεις θα πρέπει να πληρώσουν όλες τις εκπρόθεσμες δόσεις. Σύμφωνα με εκτιμήσεις του ΕΠΕΘΟ, περίπου 230.000 ρυθμίσεις χάθηκαν λόγω του αυστηρού πλαισίου που υπάρχει αυτή τη στιγμή. Με βάση εκτιμήσεις του Οικονομικού Επιτελείου, περίπου 1,2 δις ευρώ χάθηκαν από τα κρατικά ταμεία. Ποσό το οποίο θα μπορέσει να εισπραχθεί εφόσον οι φορολογούμενοι αναβιώσουν τις ρυθμίσεις που έχασαν μετά και τις αλλαγές που θα επέλθουν με τον νέο κώδικα. Θα πρέπει επίσης να δοθεί λύση για τις ρυθμίσεις των οφειλετών που έχουν διαγραφεί από τους λογαριασμούς του TaxNet. Αυτή η κατηγορία των οφειλετών δεν θα έχει καμία δυνατότητα να κάνει χρήση των νέων διατάξεων αν δεν επανέλθουν άμεσα στους λογαριασμούς τους στο TaxNet. Στην πράξη, η αναβίωση των παραπάνω ρυθμίσεων απαιτεί οι φορολογούμενοι να είναι σε θέση να αποπληρώσουν μεγάλο αριθμό δόσεων, κάτι που πρακτικά δεν θα είναι εφικτό για την πλειοψηφία οφειλετών. Θα αφορά μόνο μικρό αριθμό οφειλετών που διαθέτουν ρευστότητα. Εδώ τίθεται το ερώτημα προς την κυβέρνηση, γιατί δεν επιδιώκει μια ρύθμιση που θα αφορά όσο δυνατό περισσότερους οφειλέτες, παρά επιλέγει μια λύση που θα αφορά λίγους που μπορούν να αποπληρώσουν άμεσα μεγάλο αριθμό δόσεων. Σε όλα τα παραπάνω θα πρέπει να ληφθεί υπόψη ότι η πανδημία δημιούργησε νέα χρέη που σε πολλές περιπτώσεις αθρίστηκαν με τα χρέη της περίοδου της οικονομικής κρίσης και των μνημονίων. Η πρόταση του κόμματός μας είναι η επανένταξη όλων των οφειλετών των ρυθμίσεων που χάθηκαν σε μια νέα ρύθμιση των 120 δόσεων που θα περιλαμβάνει παλαιά και τυχόν νέα χρέη που δημιουργήθηκαν μέχρι 31 Δεκάτου του 2023. Επίσης, προτείνουμε μέσω ενός κεντρικού ψηφιακού συστήματος τυποποιημένης παρακολούθησης οι φορολογούμενοι να ενημερώνονται εγκαίρως για τις οφειλές τους, ώστε σε εύλογο χρόνο να τακτοποιούν οποιαδήποτε εκκρεμότητα έχει δημιουργηθεί και να μην χάνουν τις ρυθμίσεις που έχουν. Θεσπίζεται η δυνατότητα του ενδιάμεσου προσδιορισμού φόρου στις περιπτώσεις που συντρέχει συνδυασμός κριτηρίων από τα οποία προκύπτει άμεσος και επικείμενος κίνδυνος φοροδιαφυγής. Προτείνουμε στις περιπτώσεις που ενεργοποιείται η διάταξη ενδιάμεσου προσδιορισμού φόρου και προκύπτουν σημαντικά ποσά, να προβλέπεται η φορολογική διοίκηση να δύναται να αναστέλει τη χρήση αφημί να προβαίνει σε απενεργοποίησή του, σύμφωνα με τα οριζόμενα στην παράγραφο 6 του άρθρου 10 του παρόντος νομοσχεδίου. Είναι γνωστό εδώ και δεκαετίες ότι ορισμένες επιχειρήσεις που φοροδιαφεύγουν συστηματικά έχουν εικονικούς νόμιμους εκπροσώπους, αλλοδαπούς ή υπέργυρους πολίτες με καθαρά φήμη. Πρόκειται κυρίως για καταστήματα υγειονομικού ενδιαφέροντος, νυχτερινά κέντρα, εστιατόρια, ταβέρνες, φούρνοι καθώς και πρατήρια υγρών καυσίμων.
ώστε να προστατεύεται ο πραγματικός δικαιούχος ιδιοκτήτης της επιχείρησης που φοροδιαφεύγει. Προτείνουμε η φορολογική διοίκηση να δύναται να αναστέλει τη χρήση ή να προβαίνει σε απενεργοποίηση του αφημί εκτός των εικονικών νομίμων εκπροσώπων και κατόπιν σχετικής έρευνας των πραγματικών δικαιούχων ιδιοκτητών των επιχειρήσεων που φοροδιαφεύγουν και άμεσα να δεσμεύονται τα περιουσιακά του στοιχεία. Το εν λόγω διοικητικό μέτρο θα συμβάλλει στην αποτελεσματικότερη πρόληψη και αποθάρρυνση των επιχειρηματιών εκείνων οι οποίοι εργαλοποιούν την οικονομική ένδια αλλοδαπών ή την προκεχωρημένη ηλικία συμπολιτών μας για να καθιδρύσουν εικονικές και κατάφορτες με φορολογικά χρέη επιχειρήσεις πράττοντας μία αποδοθέτα χρηματικά ποσά ΦΠΑ. Όσο αφορά την έκδοση ερμηνευτικών εγκυκλιών και οδηγιών για την εφαρμογή της φορολογικής νομοθεσίας, προτείνουμε την προσθήκη ενός νέου άρθρου με τίτλο «Διαρκή διαβούλευση με επαγγελματικούς φορείς», όπου για πολύπλοκα φορολογικά θέματα οι θεσμικοί φορείς όπως το Οικονομικό Επιμελητήριο της Ελλάδος, οι δικηγορικοί σύλλογοι και ενώσεις συλλογιστών φοροτεχνικών να μπορούν να αιτούνται προς το διοικητή της ΑΕΔ την έκδοση ερμηνευτικών εγκυκλίων και οδηγιών για την εφαρμογή της φορολογικής νομοθεσίας. Στο νομοσχέδιο ορίζεται ότι αν εντός του 5ου έτους της προθεσμίας παραγραφής υποβάλλεται αρχική ή τροποποιητική, η παραγραφή παρατείνεται για περίοδο 1 έτους από τη λήξη πενταετίας. Η πρόληψη άλλωστε μια σειρά λόγων που δικαιολογούν τη μονοετή παράταση της προθεσμίας παραγραφής από κοινού με τη θεσπισμένη εξαιρετική δυνατότητα δεκαετούς παρέκταση της πενταετούς παραγραφής απηχούν μια ξεπερασμένη αντίληψη για την αργόσυρτη και γραφειοκρατικώς αγκυλωμένη φορολογική διοίκηση. Κάτι που πλέον δεν ισχύει, δεδομένου ότι στη διάθεση των ελεκτικών αρχών υφίσταται η αναγκαία ψηφιακή πλέον υπεροπλία διοικητικών εργαλείων με αποτέλεσμα που να πρέπει να επαναξιολογηθεί με τη δέωσα προσοχή το σκέλος της χρονικής διάρκειας παραγραφής. Δεδομένου ότι σε αλλοδαπές ένομες τάξεις η τριετία θεωρείται ένα αδιαπραγμάτευτο και σύμφωνο με την αρχή της διοίκησης δίκαιο όριο. Εν συνεχεία, το άρθρο περί αποδοχής πράξεων στο πλαίσιο φορολογικού ελέγχου είναι στη σωστή κατεύθυνση, διότι όταν οι προσαυξήσεις και τα πρόστιμα που οφείλονται μειώνονται, τότε και ο φορολογούμενος θα αποδεχτεί την κύρια οφειλή πιο εύκολα. Αυτό θα συμβεί διότι το δημόσιο μπορεί να εισπράττει φαινομενικά λιγότερα, αλλά θα εισπράττει. Οι φορολογούμενοι, επειδή θα επιβαρύνονται λιγότερο, θα έχουν συμφέρον να κάνουν χρήση των εν λόγω διατάξεων και υποθέσεις για διοικητικές επιλύσεις διαφορών και δικαστήρια θα περιοριστούν. Θα πρέπει όμως να αξιολογηθεί εκ νέου το ύψος της έκπτωσης, τα πρόστιμα και τις προσαυξήσεις, ούτως ώστε να μην βρεθούμε πάλι πρωτοπυλών μιας νέας αναγκαίας σύστασης εξοδικαστικών επιτροπών, οι οποίες κατατείνουν στη δικαστηριακή αποσυμφόρηση αν επί πράγματι μέχρι και της δικαστικής προσφυγής το ποσό της έκπτωσης εκείνη από 75% και φτάνει πρώτο δικαστικών πυλών στο 50% σε περιπτώσεις εφάπαξ καταβολών, ο φορολογούμενος θα σκεφτεί σοβαρά το ενδεχόμενο να μην προσφύγει στη δικαιοσύνη, γεγονός που συνεπάγεται τόσο στην αποσυμφόρηση των δικαστηρίων όσο και την ταχεία εισπραξιμότητα των καταλογιστέντων ποσών και προστίμων. Η ψηφιακή επικοινωνία της φορολογικής διοίκησης με τους φορολογουμένους, ως προς την κοινοποίηση πράξεων και λοιπόν εγγράφων και αρχείων, δεν θα πρέπει να δημιουργεί αποκλεισμούς σε όσους δεν έχουν πρόσβαση και την απαιτούμενη γνώση στη χρήση τους. Προτείνουμε την επικοινωνία με τις κλασικές μεθόδους να διατηρηθεί για τους πολίτες που κατά τεκμήριο δεν είναι εξοικειωμένοι με τη χρήση νέων τεχνολογιών. Σύμφωνα με το άρθρο σχεδίου, μετά την κοινοποίηση εντολής ελέγχου, το χρονικό περιθώριο για τη διενέργεια του φορολογικού ελέγχου ορίζεται εντός 1 έτους και με παράτηση μπορεί να φτάσει μέχρι τα 2. Αυτή η χρονική διάρκεια αποτελεί τροχοπέδι για ανάπτυξη της επιχειρηματικότητας και την προσέλκυση ξένων επενδύσεων. Δεν μπορεί ο φορολογούμενος να είναι εγκλωβισμένος για 2 χρόνια ή και περισσότερο σε ένα φορολογικό έλεγχο με αβέβαιο αποτέλεσμα που τον αναγκάζει να αναβάλει κάθε περαιτέρω επενδυτική δραστηριότητα. Προτείνουμε το διάστημα του φορολογικού ελέγχου δεν θα πρέπει να ξεπερνά συνολικά τους 12 μήνες μαζί με οποιαδήποτε παράταση. Επίσης, δεν προβλέπεται ορισμός διάρκειας για τους ελέγχους που είναι ήδη σε εξέλιξη και έχουν ήδη υπερβεί τη διάρκεια του έτους κατά τη δημοσίευση του νόμου. Υπάρχουν εντολές ελέγχου ανοιχτές αυτή τη στιγμή που έχουν αγγίξει 3, 4 και παραπάνω έτη, που εντωμεταξύ κάποια ή και όλα τα έτη που εξετάζει ο έλεγχος έχουν ήδη παραγραφεί φορολογικά. Προτείνουμε το άρθρο 28 να έχει αναδρομική ισχύ και να περιλαμβάνει ρητά και τις εντολές ελέγχου που έχουν ξεπεράσει το 1 έτος με μεταβατική διάταξη.
Τέλος, το άρθρο 99. Με το τρίτο, διαδικασία βεβαίως και ίσπραξη απαιτήσεων από ακατάπτωση εγγύησης του ελληνικού δημοσίου σε περίπτωση θανάτου πρωτοφυλέτη, εγγυητή ή συνεπόχρεο ή λύση εκαθάριση ή διαγραφή από το Γενικό Εμπορικό Μητρό. Περιγράφεται μια διαδικασία όπου εγείρει σοβαρούς κινδύνους. Το ελληνικό δημόσιο να καταβάλει ποσά από κατάπτωση εγγυήσεων, τα οποία θα έπρεπε να εισπραχτούν από κληρονόμους, εγγυητές ή άλλα συνεπόχρεα πρόσωπα. Η λανθασμένη υιοθέτηση βεβαίως από τον ετούντα, δηλαδή κατά βάση από τις τράπεζες και τις εταιρείες διαχείρισης πιστώσεων, ότι δεν κατέστη δυνατή η εξέβρεση των κληρονόμων του θανότους πρωτοφυλέτη, εγγυητή ή συνυπόχρεων πέρα της πρώτης τάξεως, με όση επιμέλεια και αν κατέβαλαν, δεν ισχύει. Επίσης, η εν λόγω διάταξη, αν και είναι βέβαιο ότι θα προκαλέσει δαπάνες λόγω καταπτώσεων εγγυήσεων επί του τακτικού προπολογισμού, δεν συνοδεύεται από εκτίμηση του Γενικού Λογιστηρίου του κράτους ποια θα είναι η αναμενόμενη επιβάρυνση για το 2024 και τα επόμενα έτη. Απευθυνόμαστε στον αρμόδιο Υπουργό κ. Κωνσταντίνο Χατζηδάκη. Δεν είναι δυνατόν να ανοποθετούμε στα τυφλά αν δεν γνωρίζουμε έστω κατά προσέγγιση για το ύψος της αναμενόμενης δαπάνης επί του τακτικού προϋπολογισμού. Σας καλούμε να καταθέσετε έστω και σήμερα τα σχετικά στοιχεία. Το κόμμα μας προτείνει σχετική βεβαίωση ότι δεν κατέστη δυνατή η εξέβρεση των κληρονόμων του θανότους πρωτοφυλέτη, εγγυητή ή συνυπόχρεο πέρα της πρώτης τάξης ή λύσης εκαθάρισης διαγραφής από το Γενικό Εμπορικό Μητρό και αδάνεια με εγγύηση του ελληνικού δημοσίου, τουλάχιστον για μεγάλες οφειλές άνω των 150.000 ευρώ, θα πρέπει να δίνεται αποκλειστικά από το αρμόδιο ελεκτικό κέντρο της φορολογικής διοίκησης.